Μέχρι τώρα μιλάει ο Σύνοδος για τοπικά φωτοβολταϊκά. Είμαστε αγρότες, καλλιεργούμε οτιδήποτε και πάμε βρίσκουμε ένα χωράφι δίπλα και στείλουμε ένα φωτοβολταϊκό πάρκο και προσπαθούμε να πάρουμε όρους ευνοϊκούς για να κάνουμε φωτοβολταϊκά πάρκο. Στο μέτρο που το κάνουμε παράλληλα, ουσιαστικά έχουμε μια καλλιέργεια, ας πούμε ντομάτες, και κάνουμε και μια δεύτερη καλλιέργεια που είναι η ενέργεια. Τα δύο δεν συζητίζονται καθόλου το ένα μετά. Και σε μερικές περιπτώσεις, οι οποίες είναι εγκληματικές, θα έλεγα, μπορεί σε μερικούς από εσάς να μην αρέσει αυτό που λέω, ξυλώνουμε την καλλιέργεια, τις ντομάτες και βάζουμε φωτοβολταϊκά πάνω. Γιατί έχουμε απειδήσει από το να χάνουμε τη σοδιά μας, γιατί οι τιμές στην αγορά δεν είναι καλές και γιατί ένα φωτοβολταϊκό πάρκο έχει μια σταθερή ροή χρήματος, σε σταθερή τιμή, επομένως ξέρεις ακριβώς τι θα πάρεις στον χρόνο, ξέρεις τι επένδυση χρειάζεται να κάνεις, είσαι ρίσκος. Πάμε τώρα να δούμε λίγο μια μεγάλη εικόνα, στην οποία είστε, χωρίς να το ξέρετε, πρωταγωνιστές και θα γίνετε μεγαλύτεροι πρωταγωνιστές μέχρι το 2050. Ποια είναι αυτή η εικόνα? Είναι ένα τρίγωνο που έχει να κάνει με την παραγωγή τροφής, την κατανάλωση νερού και την κατανάλωση ενέργειας. Η γεωργία αυτή τη στιγμή ξοδεύει το 70% του νερού παγκοσμίως κάθε χρόνο και το 14% της ενέργειας. Κατά κόρο η ενέργεια που ξοδεύεται βασίζεται σε ορυκτά καύσιμα. Αυτό σημαίνει ότι αυτό το 14% συνεισφέρει στην κλιματική αλλαγή και ως εκ τούτου στα φαινόμενα σαν το Daniel, τα οποία δεν είχαν ξανασυμβεί στη χώρα από γεννησιμία του. Θα μου πεις, εντάξει, και ποιο είναι το πρόβλημα, ζούσαμε έτσι, συνεχίζουμε να ζούμε έτσι. Υπάρχει ένας άλλος παράγοντας, είναι η αύξηση του παγκοσμίου πληθυσμού. Τα Ηνωμένα Έθνη εκτιμούν ότι μέχρι το 2050 ο πληθυσμός της Γης θα φτάσει στα 9,7 δισεκατομμύρια ανθρώπους. Για να ταΐσουμε αυτόν τον κόσμο, εσείς δηλαδή, που παράγεται τρόφιμα, θα πρέπει η γεωργική παραγωγή να αυξηθεί 70 με 100% σε σύγκριση με τα σημερινά επίπεδα. 70 με 100%. Τι σας είπα όμως, ότι η γεωργική παραγωγή ξοδεύει 70% του νερού. Αυτή η αύξηση δεν μπορεί να είναι. Εκτός αν χρησιμοποιηθεί τεχνολογία η οποία θα αποτρέψει το ξόδημα του νερού και φυσικά τις ενέργειες. Και δεν μιλάω τώρα για το πόση πρόσθετη γη θα χρειαστεί για να γίνει όλη αυτή η ιστορία, έτσι. Και αυτό θα είναι για να διατηρήσουμε τα σημερινά διατροφικά επίπεδα. Αυτή τη στιγμή στον κόσμο 700 εκατομμύρια άνθρωποι είναι υποσιτιζόμενοι. Επομένως, για να διατηρήσουμε αναλογικά τα σημερινά διατροφικά επίπεδα, 70 με 100% αύξηση της γεωργικής παραγωγής. Μπορεί να γίνει τα συμβατικά μέσα? Απάντηση όχι. Πρέπει να γίνει κάτι άλλο. Ο λόγος λοιπόν που αρχίζει να πεις η εταιρεία μου, είναι 30 χρόνια ζούσα στην Αμερική και ήρθα στην Ελλάδα, είχα το θράσος στην αρχή της οικονομικής σκέψης να κάνω αυτή την εταιρεία και να προσπαθήσω να λύσω αυτό το πρόβλημα. Πώς μπορούμε στο ίδιο κομμάτι γης να καλλιεργούμε και να παράγουμε ενέργεια και να εξοικονομούμε νερό χωρίς να επηρεάζουμε την απόδοση της καλλιέργειας ταυτόχρονα. Και αυτή είναι η τεχνολογία για τα agrivoltaics που συζήτησε και ο Κώστας. Λοιπόν, αυτό που λέμε δηλαδή είναι ότι είτε σε θερμοκηπιακή καλλιέργεια, που είναι πολύ εύκολο να το δείτε. Εδώ είναι ανοιχτή καλλιέργεια, θα σας δείξω άλλες φωτογραφίες. Σε θερμοκηπιακή καλλιέργεια βάζουμε ένα φωτοβολταϊκό πάνελ στη στέγη του θερμοκηπίου και το θερμοκήπιο γίνεται φωτοβολταϊκό πάνελ. Το φωτοβολταϊκό πάνελ όμως δεν είναι ένα κοινό φωτοβολταϊκό πάνελ, γιατί αυτό το πρόβλημα είναι λυμμένο. Είναι ημιδιαφανές φωτοβολταϊκό πάνελ, του οποίου τη διαφάνεια
την προσαρμόζουμε στις ανάγκες φωτός που έχει το φυτό που είναι κάτω από το πάρκο. Έτσι ώστε να μην χάσουμε την παραγωγή. Είπαμε, η αγροτική παραγωγή είναι το κύριο μας μέλημα και η πρώτη προτεραιότητα. Επομένως, θα πρέπει να εγκαταστήσουμε φωτοβολταϊκά, τα οποία δεν επηρεάζουν τη φωτοσυνθετική ενέργεια που απαιτεί το φυτό για να σας δώσει παραγωγή που παίρνει στο ανοιχτό χωράφι. Επομένως, στο θερμοκήπιο αλλάζουμε την οροφή και αντί να είναι γυάλινη οροφή, ή αν είναι πλαστικό, μπορούμε να κάνουμε θερμοκήπιο που να είναι γυάλινη οροφή και πλαστικό γύρω-γύρω, έτσι ώστε το θερμοκήπιο να γίνει φωτοβολταϊκό πάρκο. Στην ανοιχτή καλλιέργεια τώρα, το οποίο επίσης είναι πάρα πολύ σημαντικό, έχουμε σκέπαστρα για φυτά. Δηλαδή, σκέπαστρα τα οποία σας επιτρέπουν να καλλιεργείτε οτιδήποτε καλλιεργείτε, προστατεύουν τα φυτά 100% από τις καιρικές συνθήκες, παγετό, χαλάζια, χιόνια, καταρακτώδεις βροχές, τα πάντα, μαζεύουν το βρόχινο νερό και σας το δίνουν να το χρησιμοποιήσετε όταν χρειάζεται και όσο χρειάζεται, επιβραδύνουν την εξάψυνση. Έχουμε αποτελέσματα από την Ισπανία, όπου οι ελιές παραδείγματος χάρη σκεπασμένες 20 με 40% νερό λιγότερο και φυσικά παράγουν ενέργεια. Αυτό είναι το καινούριο vision για τα αγροφωτοβολταϊκά. Αγροτική παραγωγή και φωτοβολταϊκά στο ίδιο γράφει στην ίδια στιγμή. Εδώ βλέπετε ένα σκέπαστρο πάνω προς τα φύλλα, είναι στο Ινωκλείο της Φλόρια Παπαγιάννη στην Αθήνα. Έχουμε έναν φορτιστή για ηλεκτρικά μηχανήματα στο χωράφι. Παρεμπιπτόντως, σε μερικά χρόνια από τώρα, όλα τα μηχανήματα που θα χρησιμοποιούνται στο χωράφι, από τρακτέρ, κοφτήρια, κλαδέματα κτλ. Θα είναι ηλεκτρικά. Θα πρέπει να έχετε φορτιστή εκεί, στο χωράφι. Μπορείτε να δείτε. Αυτό είναι Μύρτιλα στην Ολλανδία. Αυτό είναι Μύρτιλα και Φράουλες στην Ρουμανία. Πάμε. Επομένως, βλέπετε πώς προστατεύει την καλλιέργεια από κάτω, παράγεται ενέργεια. Αυτό είναι αχλάδια. Ψηλές κατασκευές, 5 μέτρα ψηλά. Υπάρχει ο αερισμός, υπάρχει αυτό που σας είπα, η συλλογή του νερού, πλήρη προστασία της καλλιέργειας και παραγωγή ενέργειας. Επομένως, στα αγροτικά προγράμματα έχουμε κάνει εισηγήσεις στο Υπουργείο Γεωργίας. Γιατί να πας στα διχαλασσικά δίκτυα. Κάθε 6 χρόνια πρέπει να τα αλλάξεις. Εάν χρησιμοποιείς αγροφωτοβολταϊκό 30 χρόνια, δεν χρειάζεται να αλλάξεις τίποτα. Και φυσικά το αγροφωτοβολταϊκό πληρώνει τον εαυτό του πουλώντας ενέργεια. Δεν χρειάζεται δηλαδή να πουλάς, ας πούμε, αχλάδια σε αυτή την περίπτωση για να πληρώσεις την προστασία που σου δίνει το αντιχαλασσικό δίκτυο. Πουλάς ενέργεια. Και προσπαθούμε σε αυτό το καινούριο νόμο που ευελπιστούμε να έρθει σύντομα στη Βουλή, να υπάρχει ευελιξία έτσι ώστε για αυτά τα συστήματα να υπάρχει προτεραιότητα σύνδεση στο δίκτυο. Όπως πολύ καλά είπε ο Κώστας, αυτό είναι μια αναγκαία και ικανή συνθήκη. Επειδή τα πάνελ αυτά είναι διαφανή, αναμονάδα ισχύως, αναβάτ δηλαδή που είναι το συνηθισμένο κόστος που βλέπουν οι κατασκευαστές, είναι προφανώς λίγο πιο ακριβά από τα σημαντικά πάνελ, γιατί σε κάθε πάνελ έχουμε λιγότερα βάτ. Έχουμε μικρότερη ισχύ, επειδή αφήνουμε το φως να περάσει για να χρησιμοποιηθεί από αυτά για να φωτοσυνθέσουν. Πολύ σύντομα θα έχει η Κύπρος νομοθετικό πλαίσιο, όπου επιδοτεί τα αγροφωτοβολταϊκά 30%. Έχει η Γερμανία, και αυτό είναι λίγο ειρωνικό, γιατί ποσοστιαία ο γαλλικός πληθυσμός της Γερμανίας είναι πολύ μικρότερος από τον αγροτικό πληθυσμό της Ελλάδος και έχει ειδική ταρήφα για αγροφωτοβολταϊκά. Έχει η Ιταλία ένα νομοθετικό πλαίσιο, έχει η Γαλλία και ευελπιστούμε σύντομα να έχει και η Ελλάδα. Επομένως, προτεραιότητα σύνδεση στο δίκτυο, ένα αυτό. Και το άλλο το θέμα που συζήτησε ο Κώστας και είναι ότι για το private PPA μπορεί να υπάρχει λύση εκεί, όπου ο αγρότης ή ένα κονσόρτσιο αγροτών που έχουν εγκαταστήσει αγροφωτοβολταϊκά μπορεί να κάνουν συμφωνίες όχι από τον εκμητερή,
αλλά το net metering δεν είναι για τον εαυτό τους, είναι για τρίτους. Υπάρχουν, ας πούμε, αυτή τη στιγμή μεγάλες εταιρείες στην Ελλάδα που θέλουν να πρασινίσουν το προϊόν τους. Η πιο, θα έλεγα, γνωστή και σε μέγεθος ζήτησης είναι ο πετρελαιός. Το αλουμίνιο. Αυτή τη στιγμή έχει ανάγκη πάνω από ένα γίγκα private PPAs να αγοράσει δηλαδή ενέργεια, η οποία είναι πράσινη και δεν χρειάζεται να πας να σε πληρώνει ΛΑΚΕ. Μπορείς να κάνεις μια συμφωνία με μια εταιρεία τέτοιου μεγέθους, όχι βέβαια για 50 kW, γι' αυτό λέω consortium αγροτών, που να του δίνει πράσινη ενέργεια και να την αγοράζει. Μέχρι στιγμής το net metering είναι, βάζει τα ρολόγια, αυτός ο οποίος έχει το φωτοβολταϊκό πάρκο, βάζει τα ρολόγια τα δικά του, ας πούμε, και συμψηφίζει έτσι. Αλλά αν το net metering διευρυνθεί και επιτραπεί σε κάποιον παραγωγό να πουλάει μέσα από το net metering σε κάποιον τρίτο, τότε γίνεται το πρόβλημα αυτό σε πολύ μεγάλη ένταση. Τώρα, εκτός από αυτό, υπάρχουν, δεν θέλω να γίνω πολύ τεχνικός, αλλά έχουμε ανακαλύψει μερικά υλικά τα οποία είναι μοναδικά παγκοσμίως. Και ένα από αυτό είναι απορροφάει την υπεριότητα ακτινοβολία και την μεταθέτει στο κόκκινο εκεί, δηλαδή που τα φυτά φωτοσυνθέτουν. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα, μπορεί να επηρεάσει την αγροτική παραγωγή όσον αφορά την προήμιση ή τα σπρόφυτα. Κάνουμε αυτή τη στιγμή πειράματα με το Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου, όπου πηγαίνοντας από σπόρια στις 2 ή 3 εβδομάδες για να πάρουμε φυτά, ξέρω εγώ, τόσα περίπου, 10-15 εκατοστά, και υπάρχει διαφορά σε διάφορα φυτά που είναι από, ξέρω εγώ, 8% στη ρίγανη μέχρι 48% στις μελιτζάνες. Επομένως, χρησιμοποιώντας αυτά τα συστήματα που σας λέω, αυτό το τύπο των banner, εκτός από την παραγωγή ενέργειας, εκτός από την προστασία, έχετε επιπρόσθετα ωφέλη, τα οποία έχουν να κάνουν με την επιρροή στο ρυθμό ανάπτυξης των φυτών. Και αυτό γίνεται επειδή χρησιμοποιούμε άχρηστη ενέργεια για τα φυτά και την κάνουμε χρήσιμη. Επίσης, έχουμε παρατηρήσει ότι η βιοποικιλότητα κάτω από το σκέπαστρο δεν επηρεάζεται. Έχουμε παρατηρήσει ότι σας είπα ότι επιβραδύνεται πολύ η εξάρτηση, ως εκ τούτου έχεις λιγότερες ανάγκες ποτίσματος και φυσικά το πότισμα γίνεται γεωργία ακριβίας. Ποτίζεις όσο χρειάζεται, όταν χρειάζεται. Τώρα, αυτά τα υλικά που σας είπα, που κάνουν αυτή τη μετατόπιση του ηλιακού φάσματος, επειδή επιδρούν στο υπεριόδες και το υπεριόδες το χρησιμοποιούν τα περισσότερα έντομα σαν GPS για να καθοδηγούνται, όταν δεν υπάρχει υπεριόδες δεν φεύγουν. Είναι insect repellent, ας πούμε, διώχνει τα ζυζάνια που πιθανόν να προκαλούν προβλήματα στην καλλιέργεια. Με αποτέλεσμα να χρειάζονται λιγότερα φάρμακα στην καλλιέργεια. Αυτή η τεχνολογία έχει αναπτυχθεί, αυτή τη στιγμή έχει κατασταθεί σε 10 χώρες στον κόσμο, πάνω από διάφορες καλλιέργειες και μέχρι το τέλος του χρόνου θα τελειώσουμε το εργοστάσιο που φτιάχνουμε στην Πάτρα και θα παράγεται επίσης στην Ελλάδα. Και θα είναι μοναδική τεχνολογία, όχι για την Ελλάδα, για τον κόσμο αυτή τη στιγμή. Ότι για εσάς που κάνετε συμβολιακή γεωργία, το μεγαλύτερο ρίσκο και για την τράπεζα η οποία δανειοδοτεί τη συμβολιακή γεωργία, το μεγαλύτερο ρίσκο, εκτός από τις δάνεια και τα λοιπά, το οποίο όμως το διαχειρίζεται με φάρμακα, είναι ο καιρός. Γιατί υπογράψα ένα συμβόλαιο με τον Λύκο και του λέει: σας πω, θα σου δίνω 10 τόνους καρπούς για την εβδομάδα. Πας στην τράπεζα, σου δίνει δάνειο για αυτή την ποσότητα, η οποία σου φέρει έσοδα βάσει του συμβολέου που έχει υπογράψει.
Αν όμως δεν καταφέρεις να παραγωγείς 10 τόνους και παραγγείλεις 5 τόνους, έχει πρόβλημα και ο πελάτης σου, αλλά έχει πρόβλημα και η τράπεζα. Χρησιμοποιώντας ένα αγροφωτοβολταϊκό σύστημα, το ρίσκο του καιρού το μηδενίζουμε. Το οποίο είναι καλό και για εσάς, είναι καλό για τον πελάτη σας, είναι καλό για την τράπεζα. Γι' αυτό και η τράπεζα πληρώς είναι συνεργάτη σε όλη αυτή την προσπάθεια και λέει ότι αν εγκαταστήσει τα αγροφωτοβολταϊκά, εγώ θα τα δανειοδοτήσω. Επειδή ξέρει ότι η παραγωγή ενέργειας και η πόλη της ενέργειας θα ξεπληρώσει το δάνειο. Επομένως, είναι και αυτός ένας πολύ σημαντικός παράγοντας, επειδή όλο αυτό το εγχείρημα είναι αυτό που λέμε bankrupt, δηλαδή είναι χρηματοδοτείται από την τραπεζικά ιδρύματα και φυσικά την τράπεζα πληρώς που έχει τους αγρότες καταρχήν λόγω του πελάτους